κάτσε λίγο. Δεν μπορώ. Έχω πολλή ενέργεια. Και τι ζώδιο είπαμε ότι είσαι? Ζυγός. Για το ζώδιο το καλύτερο, Σκορπιός. Καρσόν. Και αστρολογικά που ανήκεις? Καρκίνος. Hi. Star sign? Aquarius. Εσύ τι ζώδιο είσαι? Ταύρος, εσύ τι ψάχνεις ρε φίλε? Παρθένα ιδέα. Παρθένα σκίτσα. The Greek Gimp για όλα τα βίτσια.